Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιώργος και σήμερα θα κάνω το πρώτο μου unboxing στο κανάλι μου. Το unboxing που θα κάνουμε σήμερα είναι που είναι αυτή εδώ, είναι πολύ καλή φαίνεται. Η ανάλυση της είναι 1080p, πολύ καλό για εμένα. Η εταιρεία που έχει γίνει είναι η Creative, διάσημη εταιρεία κι αυτή. Είναι Full HD, δηλαδή έχει καλά γραφικά. Έχει auto mute. Και εδώ πέρα λέει ότι πάμε για το unboxing. Λοιπόν, ήρθε η ώρα για το unboxing. Εδώ πέρα είναι σε κουτάκι, όπως βλέπετε, εδώ πέρα. Θα βγάλουμε αυτό. Το μάντεψα. Χωρίζεται, δεν χωρίζεται. Και η κάμερα έχει φορτιστεί, όχι αυτό είναι το καλώδιο. Είναι plug και play, δηλαδή είναι έτοιμη να συνδεθεί στον υπολογιστή. Εδώ πέρα βλέπουμε έχει μια κάμερα που το κλείνει. Συγγνώμη, καπάκι θέλω να πω. Που είναι πολύ ωραίο εδώ πέρα. Λέει και εδώ πέρα την μάρκα Creative Live Cam, ναι. Εδώ πέρα είναι το stand που μπορούμε να τη βάλουμε. Και επίσης βρήκαμε ένα τρίποδο που μπορούμε να το βάλουμε εδώ πέρα. Είναι αυτό εδώ που ανοίγει. Μπορούμε να το βάλουμε εδώ πέρα, εδώ κάτω που είναι εδώ πέρα η τρύπα νομίζω. Και ας πούμε το βάζει εδώ. Και επιτέλους το βίδωσα. Και εδώ πέρα είναι το stand, τα πλάνουμε έτσι εδώ πέρα. Και έχουμε εδώ πέρα την κάμερα και τραβάμε βίντεο. Έτσι χαλαρώνω πίσω και εδώ πέρα τραβάμε το βίντεο. Επίσης εδώ πέρα είναι το καλώδιο της κάμερας που μπορούμε να το συνδέσουμε στον υπολογιστή μου που είναι εδώ. Άμα βγάλουμε το τρίποδο. Πρέπει να το βγάλω. Εδώ πέρα έχει αυτό εδώ που είναι stand και μπορείς να την βάλεις εδώ πέρα στην οθόνη. Και εδώ πέρα απλά τραβάει εμένα. Και άμα θέλεις να σταματήσεις το βίντεο, κλάτσα και μπαμ. Ναι, εδώ πέρα έχουμε το τρίποδο. Κάτι ξέχασα να σας πω, ελάτε πιο κοντά. Το βλέπετε αυτό εδώ το κουμπί. Πατήστε το για να έχετε και άλλα βίντεο να βλέπετε, για να περνάτε καλά την μέρα σας.